Η Wellgoo είναι μια διαδραστική πλατφόρμα που βοηθά εργαζομένους και επιχειρήσεις να ανθίσουν. Επικεντρώνεται σε μια ολιστική προσέγγιση που βασίζεται σε 6 θεμελιώδεις πυλώνες ευεξίας και ευημερίας: σωματική, συναισθηματική, διατροφική, περιβαλλοντική, κοινωνική και οικονομική. Όλα αυτά με καθημερινά βίντεο ζωντάνιας και ευεξίας του 1 λεπτού και μέσα από οπτικοακουστικό περιεχόμενο που αποσκοπεί στην προώθηση υγιεινών συνηθιών ζωής. Driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go. Η Wellgoo τώρα και στην Ελλάδα.